Καλησπέρα. Πλησιάζοντας στις εκλογές της 18ης Μαΐου και προσπαθώντας να συμβάλλουμε στην αποσαφήνιση των θέσεων της παράταξης δικαίωμα στην πόλη του Γιώργου Καμίνου, παρουσιάζουμε 3 υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους. Τον Απόστολο Καμαρινάκη, ελεύθερο επαγγελματία, τον Βασίλη Καραμιτσάνη, δικηγόρο και τον Φώτη Προβατά, σύμβουλο μηχανικό. Δίνουμε τον λόγο στον κύριο Προβατά να μας πει δύο λόγια για τον εαυτό του. Έχω εργαστεί πολλά χρόνια, σαν σύμβουλο μηχανικός και στο Μάνατον και στην διοίκηση επιχειρήσεων δηλαδή, και στην διοίκηση μεγάλων τεχνικών έργων και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Για πολλά χρόνια μετά την πρωτοβουλία έμεινα αντιδήμαρχος για 8 χρόνια στην Αθήνα με τον Δημήτρη Μπέη και παρακολουθώ συστηματικά τα ζητήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης και στην Αθήνα και γενικότερα. Τα τελευταία χρόνια είμαι και πάλι εκλεγμένος στο Δημοτικό Συμβούλιο της Αθήνας για μία περίοδο στην αντιπολίτευση, εδώ και 3,5 χρόνια μαζί με τον Γιώργο Καμίνου διοικούμε και με το Δημοτικό Συμβούλιο το Δήμο της Αθήνας. Είμαι στην πλειοψηφία και εργάστηκα σαν αντιδήμαρχος στο Δήμο της Αθήνας και εν συνεχεία σαν πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και υπόφημος των διεθνών σχέσεων. Αυτή τη θέση έχω και σήμερα. Ευχαριστούμε. Κύριε Καμαρινάκη. Γεια σας. Εγώ βέβαια με ονομάσατε ως ελεύθερο επαγγελματία, όμως ξεκίνησα από το δημόσιο. Έχω διατελέσει στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας διευθυντής στα λιμάνια. Ήταν ένας χώρος ο οποίος με δίδαξε πάρα πολλά πράγματα, είχε πάρα πολλές δυνατότητες που θα μπορούσε κανένας να τις εφαρμόσει σε πολλούς τομείς. Μετά από αυτό, βέβαια, είμαι και πολιτικός μηχανικός. Ξεκίνησα μια καριέρα στο σούπερ μάρκετ Σκλαβενίτη, όπου έχω αναλάβει τον τομέα της ανακύκλωσης και της περιβαλλοντικής διαχείρισης. Έτσι μου δόθηκε η ευκαιρία να, εκπροσωπώντας την Γιώτα και Σίγμα Σκλαβενίτες, να είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο της Εταιρείας Ανακύκλωσης και να ξεκινήσω από εκεί την γνωριμία μου με τον Γιώργο Καμίνη, όταν κάναμε κάποια ταξίδια στο εξωτερικό για να προσελκύσουμε επενδυτές, ειδικά και μάλιστα στην Κίνα. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά, διότι μας δώσανε την ευκαιρία να ξεκινήσουμε πολλά θέματα της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας. Αυτά ήταν. Ευχαριστούμε. Κύριος Καραμιτσάνης. Λέγομαι Βασίλης Καραμιτσάνης, είμαι δικηγόρος στο ΕΠΑΚ εδώ και 12 χρόνια. Είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαι με το κομμάτι της άσκησης πολιτικής μέσα από αιρετή θέση, τουλάχιστον διεκτικό την άσκηση πολιτικής μέσα από αιρετή θέση. Έχω διατελέσει νομικός σύμβουλος του Υπουργού Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας για 2 χρόνια. Θέση από την οποία παραιτήθηκα για να θέσω υποψηφιότητα με την παράταξη του Δημάρχου Καμίνη δικαίωμα στην πόλη. Και θεωρώ ότι η θητεία που πρόκειται να διανύσουμε θα είναι πενταετής. Πρώτον, είναι μακρότερη. Δεύτερον, θα είναι πιο κρίσιμη για την ανάταξη της πόλης και για την επάνωδο του τόπου σε μια κανονική κατάσταση. Άρα, θα ήθελα να είμαι παρόν. Είμαι 38 χρόνων, είμαι αρκετά νέος και αρκετά μεγάλος, για να μην υπάρχει άλλος χρόνος και να θέλω να πω στην πράξη. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θα περάσουμε στη διαδικασία των ερωτήσεων. Θα υποβάλουμε μια ερώτηση, την οποία θα απαντάτε και οι 3. Εντάξει. Καλησπέρα και από μένα και ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Πώς λοιπόν η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί να συμβάλλει στην ανάκαμψη της εθνικής οικονομίας και στη δημιουργία των κατάλληλων προϋποθέσεων για βιώσιμη οικονομική ανάπτυξη? Παράλληλα, τι θέσεις έχουν οι νεοφυείς επιχειρήσεις και η καινοτομία σε αυτή την πορεία της ανάπτυξης? Μεγάλο ερώτημα. Θα μπορούσαμε να συζητάμε πολύ και
πολύ ειδική και για ώρες. Θα τα πούμε συνοπτικά όμως. Πρέπει να πούμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα δεν έπαιζε ένα ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο στην τοπική ανάπτυξη. Θεωρείται ότι είναι για τα σκουπίδια, για τα νεκροταφεία, άντε για να βουλώνουν και τις τρύπες των δρόμων και τώρα τελευταία για να έχει και τους παιδικούς σταθμούς. Δεν είναι όμως έτσι. Η αυτοδιοίκηση πρέπει να πάρει πολλές αρμοδιότητες, πρέπει να πάρει πόρους και να έχει τη δυνατότητα να κάνει ένα συνολικό αναπτυξιακό πρόγραμμα για την πόλη. Που σημαίνει άρα η Αθήνα πρέπει να γίνει μια μητροπολιτική πόλη όπως είναι όλες οι άλλες πρωτεύουσες της Ευρώπης και τότε θα έχει τη δυνατότητα να μπορέσει να αναπτύξει μια δραστηριότητα η οποία θα προωθεί και τις επιχειρήσεις. Τώρα, όπως έχουν τα πράγματα βήμα-βήμα και έτσι όπως φαίνεται ότι ξεπερνάμε την κρίση και αρχίζουμε την ανάκαμψη αργά, βασανιστικά, αλλά φαίνεται ότι έρχεται αυτό. Πρέπει να πούμε ότι η αυτοδιοίκηση, το Δήμος της Αθήνας, πρέπει να ακολουθήσουν πολύ πιο γοργά, με πιο γοργά βήματα, αυτό που ήδη ξεκινήσαμε, αφενός προσπαθώντας να ανεβάσουμε το επίπεδο της επιχειρηματικότητας στην πόλη μας, προωθώντας την ανοιχτή επιχειρηματικότητα και την διπλωματία των πόλεων, την επιχειρηματική διπλωματία των πόλεων, φέρνοντας κοντύτερα επιχειρήσεις από άλλες πόλεις και άλλες πρωτεύουσες με επιχειρήσεις της Αθήνας, κάτω από μια ομπρέλα που σχηματίζουν οι αντίστοιχοι δήμοι. Και το άλλο είναι βέβαια ότι πρέπει να προωθήσουμε την καινοτομία, τα καινούργια πράγματα. Η χώρα μας είναι μια χώρα η οποία πάντοτε μπορούσε να προχωρήσει σε καινοτομία, είχε μυαλά τα οποία εκμεταλλεύονταν άλλες χώρες. Σήμερα αυτό είναι το πιο ουσιαστικό στοιχείο που διαθέτει. Φτάνει η χώρα και άρα και η αυτοδιοίκηση, δηλαδή η Αθήνα που θα γίνει μια μητρόπολη, να δίνει τη δυνατότητα στους νέους ανθρώπους και στους νέους επιχειρηματίες να επιχειρούν καινοτόμα. Δηλαδή να κάνουν επιχειρήσεις με καινούργια πράγματα, με καινούριους τρόπους και με καινούριους ανθρώπους. Αυτό είναι μια δουλειά που κατεξοχήν ανήκει σε μια σύγχρονη μοντέρνα πρωτεύουσα, είναι κάτι που δεν γινόταν, αλλά είναι κάτι που στις καινούργιες συνθήκες δεν μπορεί παρά να γίνει. Να προσθέσω και εγώ με τη σειρά μου ότι είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης στη βιώσιμη ανάπτυξη. Είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα και θα μπορούσε πράγματι να γίνουν πάρα πολλά θέματα όσον αφορά την διαχείριση των σκουπιδιών, ένα περιβαλλοντικό ζήτημα που οπωσδήποτε θα πρέπει να μειώνουμε όσο δυνατόν το να ρίχνουμε τα σκουπίδια στις χωματερές. Αντίστοιχα να αυξήσουμε την ανακύκλωση. Είναι πράγματα τα οποία όταν θα έχουμε τόσα υλικά που θα ανακυκλώνονται δεν θα ρίχνουμε τόσα πολλά άλλα σκουπίδια στις χωματερές μας. Είναι θέματα τα οποία μπορούν να αναπτυχθούν και νομίζω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να παίξει έναν ρόλο ενεργό επάνω σε αυτά. Βιώσιμη ανάπτυξη. Αυτό είναι. Ευχαριστώ. Έχοντας διατελέσει νομικό σύμβουλο του Υπουργού Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας, στον οποίο σε επίπεδο κεντρικής διοίκησης ανήκει η αρμοδιότητα για την καινοτομία και την επιχειρηματικότητα, θα πω ότι ο κύριος Προβατάς, όντας στη διοίκηση του Δήμου, ήταν πολύ σεμνός για τα επιτεύγματα μέχρι τώρα του Δήμου στην ενίσχυση επιχειρηματικότητας, που προφανώς η καινοτόμος και η νεοφυής επιχειρηματικότητα είναι η μόνη βιώσιμη επιχειρηματικότητα. Και καλό είναι να εξηγήσουμε ότι ο όρος νεοφυής αντικατέστησε τον όρο νεανική ακριβώς γιατί σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν είναι στην πρώτη τους νιώτη, αλλά είναι εκτός αγοράς ή στο όριο της κοινωνίας. Και η πραγματική ανάπτυξη, δηλαδή η ανάπτυξη που θα έχει και κοινωνική συνοχή, περιλαμβάνει και αυτούς τους ανθρώπους με ένα νέο μοντέλο παραγωγής, το οποίο θα είναι μέσα. Γιατί τη στιγμή είναι απ' έξω και χρειάζονται δημόσιους πόρους που είναι λίγοι και δύσκολο να εκταμιευθούν πια. Για την διατήρησή τους μέσα στο κοινωνικό ιστό. Απαριθμώντας κάποια βασικά έργα τα οποία είναι μόνο το πρώτο βήμα και πρόκειται να συνεχιστούν εφόσον η παράταξή μας κερδίσει τη διοίκηση του Δήμου, θα μιλήσω για το κέντρο επιχειρηματικότητας που εγκαινιάστηκε προχθές, θα μιλήσω
μιλήσω για την πρωτοβουλία Innovathens, που είναι ουσιαστικά μια πρότυπη κοιτίδα φιλοξενίας, ανάδειξη και φιλοξενίας καινοτόμων έργων Αθηναίων επιχειρηματιών, νέων και λιγότερο νέων, πάντως νεοφυών. Επίσης, θα μιλήσω για το βασικό, το κέριο επίτευγμα του Δήμου Αθηναίων, πρώτου από όλους τους Δήμους όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι ότι κατέστη εναπτυξιακή και διάμεση διαχειριστικός φορέας του ΕΣΠΑ, του Κοινωνικού Πλαισίου Στήριξης και του ΣΕΣ, του Συμφώνου Εταιρικής Σχέσης, στη νέα προγραμματική περίοδο, και προκήρυξε ήδη διαγωνισμούς δημιουργίας επιχειρήσεων, θερμοκοιτίδων επιχειρήσεων σε διάφορους κλάδους. Ο πιο άμεσος, ο πιο πρόσφατος είναι στο τομέα του creative industry, της δημιουργικής βιομηχανίας. Δηλαδή, ο ίδιος ο Δήμος, ως διαχειριστικός φορέας που τον εμπιστεύτηκε η Ελληνική Πολιτική και η Ευρωπαϊκή Ένωση, προκυρήσει διαγωνισμό που μέσα σε ειδικούς χώρους, κυρίως μετασκευασμένα κτίρια στο κέντρο της πόλης που είχαν εγκαταλειφθεί για χρόνια και πλέον αλλάζουν χρήση, φιλοξενούν με πολύ φιλόξενες, με πολύ φθηνότερες, με πολύ πιο φιλικές στο χρήστη συνθήκες, νέες επιχειρήσεις τα πρώτα κρίσιμα χρόνια από τη σύστασή του, τα πρώτα κρίσιμα χρόνια για την επιβίωσή του. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Ποια κίνητρα δίνονται και ποια κίνητρα θα δοθούν και στο μέλλον για την ανάπτυξη νέων καινοτόμων επιχειρήσεων στην Αθήνα? Πώς θα δημιουργηθεί ένα ευνοϊκό περιβάλλον για τις υφιστάμενες επιχειρήσεις και για την προσέλκυση νέων? Κοιτάξτε, ο αγαπητός μου συνάδελφος αναφέρθηκε σε αυτό. Ο Δήμος της Αθήνας, έχοντας ήδη στη διάθεσή του αυτά τα 120 εκατομμύρια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει ξεκινήσει την αποκατάσταση μιας σειράς κτηρίων μέσα στην Αθήνα, που είτε ανήκουν στον ίδιο, είτε εν γέννη δεν ανήκουν στον Δήμο, αλλά μέσα από προγραμματικές συνεργασίες και συμφωνίες έχει αναλάβει ο Δήμος να το αποκαταστήσει και να εγκαταστήσει μέσα σε αυτά καινούριες λειτουργίες. Για παράδειγμα, τα δύο πολύ μεγάλα κτίρια, τα ιστορικά, στο κέντρο της Αθήνας, στην Ομόνια, ο Μέγας Αλέξανδρος, είναι το ένα κτίριο στην αρχή της Αθηνάς και επίσης στην αρχή της Αθηνάς από την άλλη πλευρά το Μπάγκιον, είναι δύο τεράστια και ιστορικά κτίρια, θα αναμορφωθούν, θα ανακατασκευαστούν και εν συνεχεία θα δημιουργηθούν εκεί hubs, δηλαδή καινοτομίας και επιχειρηματικότητας. Ουσιαστικά δηλαδή θα προσφερθούν την επιχειρηματικότητα στους επιχειρηματίες, κυρίως που έρχονται από το εξωτερικό, για να κάνουν επενδύσεις αλλά και να γνωρίσουν την ελληνική αγορά, προκειμένου να φέρουν προϊόντα και προκειμένου να αγοράσουν προϊόντα από την ελληνική αγορά. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία η οποία ξεκίνησε, να συνεχιστεί και ελπίζουμε ότι και άλλα χρήματα θα έρθουν στο Δήμο της Αθήνας από τα ΕΣΠΑ, από κοινοτικούς πόρους, έτσι ώστε αυτό το πρωτοπόρο πρόγραμμα της επιχειρηματικότητας να προχωρήσει, γιατί θα χρειαστούν και άλλοι πόροι. Οι επιχειρήσεις βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε πάρα πολύ χαμηλό επίπεδο λόγω της κρίσης, αλλά και λόγω του γεγονότος ότι δεν είχε προχωρήσει ο εξυγχρονισμός των ελληνικών επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Άρα έχει πολλή δουλειά να γίνει. Εδώ η τοπική αυτοδιοίκηση μαζί με τους φορείς των επιχειρηματιών έχουν να παίξουν ένα πολύ σοβαρό ρόλο. Να σας ρωτήσω κάτι. Εκτός από τα ΕΣΠΑ, τι άλλο κίνητρο υπάρχει για επιχειρήσεις οι οποίες, ας πούμε, δεν είναι νεοφυείς ή δεν μπορούν να καταταγούν στην κατηγορία της καινοτομίας? Θα υπάρξουν άλλα κίνητρα, όπως, ας πούμε, σε σχέση με τα δημοτικά τέλη, κάτι άλλο, κάποια υποστήριξη σε αυτού του είδους τις επιχειρήσεις ή ό,τι έχουμε περιμένουμε από τα ΕΣΠΑ? Θα σας πω. Και τα τέλη είναι ένα ζήτημα που συζητείται. Διότι μια επιχείρηση φέρνει κέρδη στην πόλη και δεν τα φέρνει μόνο από τα τέλη που πληρώνει, μπορεί να τα φέρει από το γεγονός ότι δημιουργεί θέσεις εργασίας. Άρα υπάρχει χρήμα στην αγορά, το οποίο υποφελείται και ο Δήμος για να προσφέρει υπηρεσίες στους δημότες. Υπάρχουν όμως και άλλοι τρόποι με τους οποίους μπορεί να προσφέρει η πόλη κίνητρα. Θα αναφερθούμε, φαντάζομαι,
εστιάσουμε κάποια στιγμή στα ΣΔΙΤ, δηλαδή στις συνεργασίες του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα. Απλώς θέλω σε αυτό το σημείο να αναφέρω ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα, το Jessica, το οποίο θα επαναληφθεί και στο μέλλον, γιατί κλείνει η πρώτη φάση του, από όπου μπορούν να αντιληφθούν επίσης χρήματα για την ανάπλαση περιοχών των πόλεων, και ένας από τους στόχους των αναπλάσεων αυτών μέσα στο κέντρο των πόλεων είναι η ανάπτυξη και πάλι της επιχειρηματικότητας, επιχειρηματικών κλάστερς, όπως λέμε, φωλιές δηλαδή επιχειρηματικότητας, που έρχονται να εγκατασταθούν σε γειτονιές της πόλης που στο παρελθόν έχουν ακμάσει ως βιοτεχνικές περιοχές σε μια άλλη εποχή. Τώρα όμως στις καινούργιες συνθήκες μπορούν να αποκατασταθούν αυτά τα κτίρια και να φιλοξενήσουν καινούργιες εντελώς σύγχρονες εγκαταστάσεις, ακόμη και high-tech όπως λέμε, δηλαδή νέας υψηλής τεχνολογίας. Νομίζω ότι ο κ. Παπαντάς είπε πάρα πολλά πράγματα. Εγώ σαν πιο νέος, γιατί δεν έχω την εμπειρία την προηγούμενη στο Δήμο, θα ήθελα να τονίσω κάποια πράγματα. Φυσικά θέλουμε την ανάπτυξη των καινοτόμων επιχειρήσεων. Είναι κάτι το οποίο θα δώσει νέα πνοή, νέα δυναμική και νέες θέσεις εργασίας. Εγώ νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι το αισιόδοξο κομμάτι. Η καινοτομία θα μπορέσει να μας φέρει νέες θέσεις εργασίας, οι οποίες θα μπορούσαν να αναπτύξουν πολύ περισσότερα πράγματα. Αυτά. Εγώ, συμπληρώνοντας τα λόγια των συνυποψηφίων μου, θα ήθελα να αναφερθώ στο ευρύτερο περιβάλλον που ευνοεί τη δημιουργία επιχειρήσεων και κυρίως την προσέλκυση επιχειρήσεων που δεν θα γίνονταν λογικά στην Ελλάδα. Μεγάλο μέρος από αυτές τις συνθήκες δεν έχουν να κάνουν με τους Δήμους. Προδήλωση είναι το φορολογικό καθεστώς, είναι η ασφάλεια δικαίου, όλα εκείνα τα στοιχεία που εξαρτώνται από το νομοθετικό και από την κεντρική διοίκηση. Παρ' όλα αυτά, η προσέγγιση του Δημάρχου Καμίνη εδώ και 3,5 χρόνια να μένει όχι στα έργα βιτρίνας, αλλά να επιμένει στα έργα ουσίας, στη βελτίωση της λειτουργικότητας της πόλης, η οποία ξεκινά και από τον οικονομικό εξορθολογισμό, γιατί καλό είναι να καταλαβαίνουμε ότι όταν στερούμεθα κάτι, όταν στερούμεθα πόρους προκειμένου να ισοσκελιστούν τα έξοδα με τα έσοδα, είναι μια κίνηση θεμελιώδης, είναι μια κίνηση που δεν φαίνεται. Από εδώ και πέρα βρισκόμαστε στη φάση που τα πράγματα θα αρχίσουν να φαίνονται. Και το έργο ουσίας που ήδη έχει γίνει από τη Δημοτική Αρχή, στην περίπτωση που ανανεωθεί η εμπιστοσύνη των δημοτών, θα πιάσει τόπο. Θα δούμε δηλαδή πράγματα που θα βελτιώσουν τις συνθήκες στην πόλη, ικανά να προσελκύσουν ανθρώπους γιατί θέλουν να ζήσουν στην πόλη. Όχι μόνο για να επιχειρούν εδώ, δεν θα έρχονται 2 μέρες. Να λάβουμε επίσης υπόψη ότι, και ίσως θα επεκταθούμε αργότερα, ότι η πόλη έχει πολλά στοιχεία που είναι ελκυστικά. Όχι μόνο στον τουρίστα, αλλά και στον εργαζόμενο εδώ. Να μην αναφέρω τα κοινότοπα όπως είναι ο καιρός, όπως είναι το δίκτυο υποδομών, το οποίο είναι από τα σύγχρονα στην Ευρώπη, το αίσθημα ασφάλειας για μια πόλη που έχει δυσφημιστεί όλα αυτά τα χρόνια, αλλά παραμένει με βάση τους ευρωπαϊκούς δείκτες ασφαλής. Άρα, στόχος είναι το έργο υποδομής που έχει γίνει και είναι βαθύ και είναι ουσιώδες, να αρχίσει σιγά-σιγά να αντικνύει και καλύτερες συνθήκες, όχι μόνο για τους επιχειρηματίες, αλλά κυρίως για τους επιχειρηματίες, που είναι το θέμα που συζητούμε σήμερα. Κύριε Τρομητά, ξεκινάμε πάλι από εσάς. Ποιοι είναι οι στόχοι γενικότερα ενός επιχειρησιακού σχεδίου για την ανάπτυξη και την επιχειρηματικότητα? Στόχοι ενός επιχειρηματικού σχεδίου, λοιπόν, για την ανάπτυξη και την επιχειρηματικότητα στην Αθήνα. Γιατί δεν στην μιλάμε βέβαια σήμερα. Εντάξει. Πρέπει να πούμε ότι όπως στην Ελλάδα γενικότερα δεν υπήρξε σχεδιασμός επιχειρηματικού χαρακτήρα, κεντρικός, στρατηγικός, αυτός έχει λείψει και από το Δήμο. Η δική μας παράταξη πριν ξεκινήσει τις εκλογές είχε προτείνει στους Αθηναίους ένα συνοπτικό σχέδιο στρατηγικής ανάπτυξης της πόλης. Φυσικά δεν είχε λάβει έναν παράγοντα υπόψη αυτό το πρόγραμμα, την κρίση η οποία ήρθε ακριβώς τη στιγμή που αναλάβαμε
την διακυβέρνηση της πόλης. Μια κρίση η οποία μέτρεψε τα πάντα και στην πόλη και στην πόλη μας. Όταν αναφερόμαστε σε έναν προϋπολογισμό με το 40% των πόρων από τον ένα χρόνο στον άλλο, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούσες να κάνεις οποιοδήποτε προγραμματισμό είτε στρατηγικού χαρακτήρα για μια τριετία, τετραετία όπως ήταν η δική μας, ούτε καν για την επόμενη μέρα, γιατί δεν ήξερες τι θα προκύψει. Το μόνο που μπορούσες να κάνεις ήταν να προσπαθήσεις να σώσεις την πόλη, να την κάνεις να σταθεί στα πόδια της, να σώσεις τους ανθρώπους, πάρα πολλούς αυτούς, από το φάσμα της πείνας, ιδιαίτερα τα παιδιά και τους ηλικιωμένους, από το φάσμα να μένουν στον δρόμο. Αυτά ήταν τα κύριες επιδιώξεις μας, που ήταν καθημερινές, τακτικού χαρακτήρα επιδιώξεις. Αυτά τα καταφέραμε. Τώρα όμως, όπως λέγαμε νωρίτερα, φαίνεται ότι η κρίση αρχίζει να περνάει και βέβαια πρέπει να κάτσουμε και να σχεδιάσουμε και έχουμε ένα προγραμματισμό εμείς, τον οποίο έχουμε θέσει ενώπιον των Αθηναίων, ένα προγραμματισμό στρατηγικού χαρακτήρα. Αναφέρθηκα νωρίτερα σε αυτό, μιλώντας για την επιχειρηματικότητα και την ανάπτυξη. Είναι ένας σχεδιασμός που βλέπει την πόλη μας να γίνεται, όπως σας είπα, μια πόλη μητρόπολη, μητροπολιτικού χαρακτήρα. Από εκεί ξεκινούν όλα. Αυτή η μητρόπολη που θα υπάρξει τώρα, ή δεν θα υπάρξει, αλλά θέλουμε, γιατί δεν εξαρτάται μόνο από εμάς, πρέπει να γίνουν όλα εκείνα τα νομοθετήματα από την κεντρική κυβέρνηση που θα τη διαμορφώσουν την Αθήνα σε μια μητρόπολη, τότε πρέπει αυτό να ακολουθηθεί και από έναν στρατηγικό προγραμματισμό αναπτυξιακό. Γιατί για πρώτη φορά οι υποδομές της πόλης, οι δρόμοι της, τα δίκτυά της, είτε είναι υπόνομοι ακαθάτων ή υπόνομοι ομβρίων, τα τηλεπικοινωνιακά δίκτυα, τα δίκτυα, τα ενσύρματα των τηλεοπτικών σταθμών, όλα αυτά τα δίκτυα για πρώτη φορά ενοποιούνται, θα ενοποιηθούν όπως θέλουμε, και αυτό σημαίνει ότι τότε θα πρέπει να υπάρξει μια στρατηγικού χαρακτήρα ενιαία ανάπτυξη που δεν υπάρχει σήμερα. Γιατί σήμερα η πόλη αυτή εδώ πέρα είναι ένας δήμος κεντρικός και καμιά 80 γύρω-γύρω, μικρή, που ο καθένας κάνει ό,τι νομίζει. Αυτό δεν σημαίνει, δεν μπορεί να σημαίνει ανάπτυξη και δεν μπορεί να γίνει προγραμματισμό. Εμείς έχουμε στο πρόγραμμά μας έναν αναπτυξιακό προγραμματισμό με την προοπτική της ενοποίησης ολόκληρου, θα έλεγε κανείς, του Λεκανοπηδίου σε μια νέα μητροπολιτική Αθήνα. Νομίζω ότι περισσότερα δεν μπορεί να πει κανείς. Μπορεί όμως στο συνοπτικό πρόγραμμά μας να διαβάσει όλους τους άξονες της ανάπτυξης κάτω από την καινούργια φιλοσοφία, την καινούργια φιλοσοφία αντίληψη ενώ της μητροπολιτικής πόλης. Να σας απαντήσω και εγώ. Τι πρέπει να έχει η επιχειρηματικότητα για να ξεκινήσει ένας επιχειρηματίας να κάνει κάτι και να αναπτυχθεί στην πόλη? Θα πρέπει να υπάρχει το ασφαλές περιβάλλον, πρέπει να υπάρχουν οι συνθήκες εκείνες που θα του δώσουν τις δυνατότητες να αναπτύξει την επιχείρησή του. Και αυτό το πρώτο και βασικό είναι να υπάρχει η συγκεκριμένη ασφάλεια, να υπάρχουν όροι και προϋποθέσεις βάσει των οποίων θα ξέρει πώς να στήσει την επιχείρησή του και πώς αυτή η επιχείρηση θα μπορέσει να προχωρήσει. Πρέπει να γίνουν όλες οι αναγκαίες υποδομές, οι οποίες θα μπορούν να τον βοηθήσουν να αναπτυχθεί. Και εδώ ακριβώς θα παίζει ένα σημαντικό ρόλο η τοπική αυτοδιοίκηση να τον βοηθήσει και να του δημιουργήσει όλα αυτά τα πράγματα τα οποία θα θελήσει και να μπορεί να μειώσει και την γραφειοκρατία. Ακούω συνέχεια τόσα προβλήματα για την γραφειοκρατία. Εκεί λοιπόν πρέπει να δώσει το βάρος να μειώσει όλες αυτές τις διαδικασίες, τις ατέρνομες που γίνονται και να τον διευκολύνει στο έργο. Εγώ θα προσπαθήσω συμπληρώνοντας να δώσω μια άλλη διάσταση
η οποία έχει να κάνει με το γεγονός ότι θέματα τόσο κεφαλαιόδους σημασίας για την ευμάρεια, για το καλώς έχει μιας κοινωνίας, όπως είναι η επιχειρηματικότητα, πρέπει να τύχουν συνένεση. Και όταν λέμε συνένεση, δεν εννοούμε μόνο πολιτική συνένεση. Γιατί δυστυχώς αυτός ο τόπος, και ιδίως με επίκεντρο αυτή την πόλη, πολλές φορές ήταν χωρισμένος και στην ίδια παράταξη, στο ίδιο κόμμα. Η συνένεση πρέπει να προβλέπει τη σύμπραξη της δημοτικής αρχής με την κεντρική διοίκηση, αντίστοιχα των κοινωνικών εταίρων με τους ιδιώτες επιχειρηματίες, του ιδιωτικού με το δημόσιο τομέα. Παράδειγμα, ο Δήμαρχος Αθηναίων έχει δώσει μια προσωπική μάχη που πολλές φορές έχει δεχτεί και κριτική για το θέμα του ορθολογικού περιορισμού των συγκεντρώσεων, των διαδηλώσεων, που κλείνουν κάθε μέρα το κέντρο της Αθήνας. Καλώς ή κακώς ζούμε σε μια πόλη ευρωπαϊκού χαρακτήρα που σημαίνει ότι το κέντρο της, η καρδιά της, ο θεσμός της ξεκινάει από το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα μια στις 2 μέρες για πολύ μεγάλο διάστημα είναι κλειστό, παρεμποδίζοντας όχι μόνο εμάς που μένουμε εδώ και το έχουμε συζητήσει και το έχουμε αποδεχτεί, εν τέλει έχουμε συμβάλει, το έχουμε ψηφίσει, αλλά και πολλούς άλλους που θα θέλουν να επιχειρήσουν εδώ ή να επενδύσουν εδώ, από το να την επισκεφθούν, λόγω του ότι τα μέτρα ασφαλείας είναι πολύ αυστηρά, λόγω του ότι πολλές φορές οι διαδηλώσεις οξύνονται και γίνονται βίες. Αυτό το πράγμα είναι κάτι για το οποίο έχει δώσει μάχη ο επικεφαλής της τοπικής αυτοδιοίκησης στην πόλη, αλλά δεν έχει το νομοθετικό περιθώριο να το κάνει, γιατί όπως καλά ξέρετε, οι Δήμοι δεν έχουν νομοθετική πρωτοβουλία. Απ' την άλλη, αν υπήρχε μόνο νομοθετική πρωτοβουλία από το αρμόδιο Υπουργείο, που είναι το Υπουργείο Δημοσίας Τάξης, το Υπουργείο Εσωτερικών, και υπήρχε η μη συνένεση της Δημοτικής Αρχής, όπως υπήρχε τα παλιότερα χρόνια, να μην γελιόμαστε, ασχέτως από ποιο πολιτική παράταξη προήρχε ο Δήμαρχος της πόλης, δεν θα μπορούσε να υλοποιηθεί. Συνεπώς, σας δίνω ένα παράδειγμα που είναι κέριο για την επιχειρηματικότητα και ας μην συνδέεται άμεσα με το επιχειρήν, το οποίο αυτή τη στιγμή προϋποθέτει συνένεση μεταξύ των δύο φορέων, των δύο θεσμικών εξουσιών που διοικούν την πόλη. Και αυτή είναι η Δημοτική Αρχή, ο Δήμος Αθηναίων και η Κεντρική Διοίκηση, τα συναρμόδια Υπουργεία. Άλλο ένα παράδειγμα που έχει να κάνει πάλι με τη συνένεση που πρέπει να επιτευχθεί είναι όταν μιλάμε για επιχειρηματικότητα, δεν μπορούμε να βγάζουμε έξω τους επιχειρηματίες. Παράδειγμα, ο Δήμος Αθηναίων, πάλι ο Δήμαρχος, πάλι αγνοώντας το πολιτικό κόστος, γιατί είναι ο πρώτος επικεφαλής της πόλης, ο οποίος κάνει πραγματική πολιτική για την πόλη, συζήτησε και άνοιξε το διάλογο μαζί με την κεντρική διοίκηση για το θέμα του ανοίγματος στο εμπορικό κέντρο τις Κυριακές. Κάποιες Κυριακές, όλες τις Κυριακές, υπό προϋποθέσεις, χωρίς τις προϋποθέσεις. Είναι ένας άνθρωπος του διαλόγου και αυτόν τον διάλογο τον ξεκίνησε και τον εμπέδωσε ο Δήμαρχος Αθηναίων. Άλλο ένα παράδειγμα που αν έλεγε μόνο του ο Υπουργός Χατζηδάκης ή όποιος ήταν στο Υπουργείο Ανάπτυξης, τα ανοίγω όλα τα καταστήματα, θα μπορούσε να έχει απέναντι τον Εμπορικό Σύλλογο, το Δήμο, τη ΓΕΣΕΒΕ, τη ΓΕΣΕ αντίστοιχα. Ο Δήμαρχος ξεκίνησε έναν ολόκληρο διάλογο, ο οποίος βασίζεται ακριβώς σε αυτό το πράγμα. Ότι η επιχειρηματικότητα αποτελεσματική, προσέλκυση επενδύσεων, προσέλκυση νέων και παλαιότερων επιχειρηματιών για τη βελτίωση της οικονομικής ζωής της πόλης δεν μπορεί παρά να γίνει με συνένεση, με σύμπραξη και με αποδοχή κάποιων κοινών βάσεων πάνω στις οποίες συζητούμε όλοι. Θεωρώ ότι η δουλειά που έχει γίνει αυτά τα 3-3,5 χρόνια πάλι καταδίνει σε αυτό το πράγμα. Βάλαμε τα θεμέλια για να μπορούμε να συζητάμε όλοι μαζί για το κοινό καλό της πόλης, για το κοινό καλό του τόπου. Εγώ ήθελα να κάνω εδώ μία παρατήρηση για να μην γίνει κάποια παραεξήγηση. Η Δημοτική Αρχή της Αθήνας είναι κατηγορηματικά υπέρ της ελευθερίας της συνταγματικής των συναθρήσεων και των συγκεντρώσεων και των φοριών όταν χρειάζεται και όταν οποιοδήποτε νομίζει ότι πρέπει να διακηρύξει το δίκαιο του ή να κάνει την πορεία του. Αυτό είναι συνταγματικά κατοχυρωμένο. Αυτό που εμείς λέμε ότι είναι η ελευθερία του καθενός σταματά εκεί που θα ανατρέψει, εκεί που βέβαια το δικαίωμα στην ελευθερία του άλλου. Βεβαίως θα γίνουν οι συγκεντρώσεις από όσους νομίζουν, βεβαίως και θα γίνουν και οι πορείες από όσους νομίζουν, χωρίς ταυτόχρονα να διαλύουν τη λειτουργία της πόλης. Αντιλαμβανόμαστε ότι όταν είναι γεγονότα τεράστιας εθνικής σημασίας, δεν μπορεί να σκεφτεί κανείς την επιχειρηματικότητα, γιατί θα πλημμυρίσει ο κόσμος τις πλατείες και βεβαίως και η επιχειρηματικότητα και οι συγκοινωνίες και τα πάντα εκείνη τη μέρα δεν θα λειτουργήσουν αν ο κόσμος διαδηλώνει. Εμείς αναφερόμαστε σε εκείνες τις μικρές συγκεντρώσεις
τις μικρές διαδηλώσεις που μπορεί να εκφράζουν αιτήματα δίκαια ή μη δίκαια, που ο καθένας μπορεί να διαδηλώσει, ο καθένας μπορεί να πορευτεί, αλλά ταυτόχρονα χωρίς να ενοχλεί τους υπόλοιπους που είτε είναι αδιάφοροι, είτε διαφωνούν, είτε δεν γνωρίζουν το πρόβλημά του. Άρα η ελευθερία πηγαίνει μέχρι ένα όριο και από εκεί και πέρα υπάρχουν οι άλλοι οι οποίοι έχουν και αυτοί δικαίωμα στην ελευθερία της καθημερινής ζωής.